Μη βιάζεστε να παίρνετε παυσίπονα όταν σας πονάνε τα πόδια. Μπορείτε να απαλλαχτείτε από το πόνο με άλλο τρόπο και είναι πιο ισχυρός και πιο σωστός. Λοιπόν, άμα σας πονάνε τα πόδια, πατήστε με παλάμη 5 φορές τη μεγάλη φλέβα, 5 φορές, απλώς με πάτημα. Αφήνετε 5 φορές. Πάμε στις λιμφοδένες που βρίσκονται στη βογονική χώρα. Πατάμε 5 φορές και αφήνουμε. Μετά πάμε στον οφαλό και πατάμε 5 φορές στον οφαλό. Κατεβαίνουμε κάτω και με παλάμη κάνουμε κινήσεις με πίεση 5 φορές πάνω μέχρι το οφαλό. Αφήνουμε, κατεβαίνουμε ελαφριά χωρίς πίεση. Έτσι κάνουμε 5 φορές. Ο δικός μας στόχος να στείλουμε τη κακιά λέμφο στις αμμοσχάλες. Σπρώχνουμε δηλαδή από κάτω, περνάμε το οφαλό και πάμε και δεξιά και αριστερά. Από 5 φορές.